Σούπεσε. Σκηνή Δευτέρα και άκρο συγκλονιστική. Η Κλεοπάτρα εξέρχεται. Τρίτη σκηνή, πρώτη και τελευταία. Ουδής εισέρχεται, ουδής εξέρχεται. Είναι η πάλι, η φίλη, είναι σαν τα σίμη, μαυρίζα. Σκηνώσαμε σε αυτό εδώ το χώρο και που είχαμε βαθμοφόρους, αεροπροσκόπους και ανιχνευτές από τις περιφέρειες της Αθήνας, της Ανατολικής Αττικής, του Σαρονικού, της Κοζάνης, της Θεσσαλονίκης, της Εδέσης, της Λαρίσης, του Βόλου, της Ρόδου και από την Γενική Εφορία του Σώματος Ελλήνων Προσκόπων ανακαλύψαμε πολύ παλάτι. Είναι αυτά τα παιδιά που νομίζω ότι θα φύγουν από αυτή την κατασκήνωση έχοντας υπόψη ότι η κατασκήνωση αυτή, το τζάμπορι αυτό, θα αποτελέσει μία από τις ωραιότερες προσκοπικές αναμνήσεις της ζωής τους. Βεβαίως, στο να δημιουργήσουμε ή μάλλον να καλυτερεύσουμε αυτόν τον παράδεισο που ευγενικά μας παρεχώρησε το Μετοχικό Ταμείο Αεροπορίας, το οποίο και ευχαριστούμε και ιδιαίτερα τον Διευθυντή Συντονιστή του Ταμείου, του Μετοχικού Ταμείου, τον Σμήναρχο, τον κύριο Λιόντο, όπως επίσης και τον αναπληρωτή του, τον αντισμήναρχο, τον κύριο Σκούρα, αλλά και τον αγαπητό μας φίλο, τον κύριο Πρωτόπαπα. Θα πρέπει να πω ότι είχε συμμετοχή ακόμη ο γενικός μας έφορος, μας βοήθησε πάρα πολύ. Η κυρία Σωτήρχου, η σύζυγος του πρεσβευτού των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, η κυρία Φρυδάκη, η κυρία Μπότα, διάφορες εταιρείες που συνέδραμαν στην προσπάθειά μας, είτε προσφέροντάς μας δωρεάν υλικά, είτε δίνοντάς μας τα αυτά με κάποια καλή έκπτωση. Την οικογένεια του κυρίου Αντώνη, που επίσης μας συμπαραστάθηκε και χωρίς αυτούς, χωρίς την πολύτιμη πείρα τους, που έχουν όλα αυτά τα χρόνια που κατοικούν εδώ, δεν θα μπορούσαμε να ξεπεράσουμε τις δυσκολίες που παρουσιαζόντουσαν καθημερινά. Με συγχωρείτε που σας έχω πει, πρέπει να σταθώ. Επίσης, το τρίτο σύστημα αεροπροσκόπων Αργυρούπολης και το πρώτο σύστημα αεροπροσκόπων Πεύκης, που πολλά Σαββατοκύριακα αφιέρωσαν στην προετοιμασία του τζάμπορι. Να ευχαριστήσω ακόμη ονομαστικά τους βαθμοφόρους που απετέλεσαν το επιτελείο, τον Γιώργο τον Καποδίστρια, τον υπαρχηγό του τζάμπορι, τον Τάσο τον Αρνιακό, τον αρχηγό της κατασκήνωσης, τον Μανώλη Λάμπρου, τον Αλέκο Λεονταρίτη, τον Νίκο Βερβερίδη, τον Γιάννη Γεωργίου, την Κέτη Χαμπάκη, τον Ανδρέα Φρυδάκη, τον Πάνο Σιώτη, τον Σάκη Ζαχαρία, την Λία Παπαγιανοπούλου, τον Δημήτρη Χατζηδάκη, τον Φάνη Ελένη, τον Κώστα Παπαδάκη, τον Μπάμπη Λακαφώση, τον Αλέκο Μπότα, την Εύη Δελιβαγγέλη, την Ελένη Νταβέα, τη Θέκλα Γεωργίου, τον Κώστα Αγγελακόπουλο, την Άννα Γεωργοπούλου, τη Λίνα Γκίκα, τον Πάνο Βρανά, τη Χρύσα Θεοχαρίδου, τον Αντώνη Ζερβό, τον Γιώργο Κουβίτσα και τον Δημήτρη Άικου. Αυτοί οι 28 βαθμοφόροι ήταν κοντά στα παιδιά σας όλο αυτό το καιρό
και υπέφεραν τα πάνδυνα. Νομίζω ότι ήταν μία ευκαιρία ακόμη. Τώρα πρέπει να τους χειροκροτήσουμε, όχι πριν. Και όλοι οι βαθμοφόροι της κατασκήνωσης πρέπει να πω ότι φεύγουμε πολύ ευχαριστημένοι από αυτή τη διαμονή μας εδώ. Νομίζω ότι οι δυσκολίες που παρουσιάζονται σε μια μικρή πόλη σαν και αυτή που λειτουργήσε, τις ξεπεράσαμε. Νομίζω ότι μερικά παράπονα που ίσως είχαν ορισμένοι ήδη τα έχουν ξεχάσει. Γι' αυτό και το φαΐ σήμερα ήταν μπόλικο, γιατί πάντα λέει στο τέλος, η αρχή και το τέλος είναι Θα ήθελα να επιβραβεύσω τις προσπάθειες των παιδιών μας όλων και των βαθμοφόρων, δίνοντάς του από ένα αναμνηστικό που θα τους θυμίζει τη συμμετοχή τους σε αυτή την πρώτη προσπάθεια της εφορίας αεροπροσκόπου της Γενικής Εφορίας που έγινε με την ευκαιρία των 80 χρόνων του Σώματος. Να επισημάνω, λίγο ανάποδα αρχίσαμε, αλλά γενικέ δεν τα θυμόμαστε όλα, ότι ανάμεσά μας είναι ο γενικός μας έφορος του Σώματος Ελλήνων Προσκόπων, ο κύριος Μαθαίος Ζήκος, είναι ο έφορος περιοχής νήσων Αιγαίου, ο κύριος Κατσαντής, είναι ο αναπληρωτής έφορος σχολών, ο κύριος Καλίτσης, είναι ο έφορος προσκόπων, αναπληρωτής έφορος προσκόπων του κλάδου προσκόπων της Γενικής Εφορίας, ο κύριος Σαβουρίδης, πάρα πολλοί φίλοι μας, επιτρέψτε μου, δεν ίσως κάποιους ξεχάσω, ίσως, είναι και ο κύριος Λεβέντης, είστε τέλος πάντων όλοι εσείς, όλους σας αγαπάμε το ίδιο, επειδή ήθιστε να αναφέρουμε επωνύμους, γι' αυτό και το έκανα. Να παρακαλέσω λοιπόν τον υπαρχηγό του Τζάμπορη να έρθει εδώ, τον αρχηγό της κατασκήνωσης, τον υπαρχηγό του προγράμματος, τον υπαρχηγό της υποστήριξης, την υπεύθυνη του Ξενώνα και της ασφαλείας, τον κύριο Χατζηδάκη, και το γενικό μας βεβαίως έφορο, να επιδώσουμε αυτά τα αναμνηστικά. Κύριε Σιώτη, είστε πάνω. Να σταθούμε εδώ καλύτερα, εδώ, έρχεστε γενικέ μου, ελάτε. Ωραία, θα έλεγα, αρχηγό κατασκήνωσης που υπέφερε τα πάντα. Θα έλεγα να δώσει σε όλους, να μην παραπονούμε μας κανείς. Και μετά... Ωραία. Να έρθει ο αρχηγός της Σκηνίας και ο αρχηγός των Ανιχνευτών. Ο Έλενας Σοφάνης. Και όλοι οι βαθμοφόροι βεβαίως. Siguientes ustedes.
οικογένεια του κυρίου Αντώνη. Ο Μητσής Αντώνης ή η Ελένη είναι εδώ. Η κυρία Μπελόκα Διονυσία και ο Νίκος Μπελόκας είναι εδώ. Το πρώτο σύστημα αεροπροσκόπων πέφτει. Αδελφοί παρθοφόροι και έφοροι, αδελφοί μου αεροπρόσωποι, κυρίες, θεσμίδες και κύριοι γονείς των αεροπροσκόπων μας, αλλά και φίλοι και συμπαραστάτες της εκκλήσεώς μας, αισθάνομαι ιδιαίτερη τη χαρά απόψε που βρίσκομαι κοντά σας και επικοινωνώ μαζί σας. Σήμερα το βράδυ είδαμε την ολοκλήρωση μιας προσπάθειας. Μιας προσπάθειας η οποία ονομάζεται Τζάμπορι Αεροπροσκόπων, αυτό που ήταν ενταγμένο μέσα στο πρόγραμμα του 1990 της γενικής μας εφορίας, μετά από πρόταση της εφορίας αεροπροσκόπων, η οποία κιόλας το υλοποίησε με την επιτυχία την οποία όλοι αναμέναμε. Επιτρέψτε μου σε αυτό το σημείο να σας πω ότι και αυτή η προσπάθεια ήταν μια προσπάθεια του Σώματος Ελλήνων Προσκόπων, ενταγμένη μέσα στην ιστορική επέτειο την οποία φέτος το Σώμα Ελλήνων Προσκόπων εορτάζει από την 1η Ιανουαρίου έως και την 31η Δεκεμβρίου. Είναι η ιστορική επέτειος των 80 ετών του Σώματος Ελλήνων Προσκόπων και είμαστε σίγουροι ότι θα έχουμε την χαρά και την ευτυχία να εορτάσουμε και πολλές άλλες επετείους. Επιτρέψτε μου σε αυτό το σημείο